If you like him, well then go and see this video anyway. And then just go and give Earthling Ed a bunch of the hate that you... Ό,τι να είναι. Υπάρχει μια τύπισσα στο ίντερνετ που λέγεται Vegan Teacher, η οποία είναι και στο TikTok και στο YouTube και σε άλλες πλατφόρμες φαντάζομαι. Ουσιαστικά είναι μια φανατική vegan. Τα λέμε για φανατική vegan, εννοούμε φανατική πραγματικά, 100% φανατισμός. Και έκανε ένα βίντεο λοιπόν, δείτε το μόνοι σας. Τα λόγια είναι περιττά. Vegan teacher, άκουσέ με. Αν έχεις λεφτά, πάρε ένα λεωφορείο και πήγαινε μία βόλτα στο διάολο. Γιατί σου έχει έτοιμο τραπέζι για να φάτε. Εξευτελισμένοι. Είπαμε vegan, αλλά το παραχέσαμε. Και αυτό δεν είναι μόνο για vegan. Γενικά ο φανατισμός βλάπτει σε όλες τις κατηγορίες. Είτε είναι ποδόσφαιρο, είτε είναι οτιδήποτε. Είπαμε, είσαι vegan και το προωθείς. Ως ένα σημείο όμως. Μην το παραχέσουμε τελείως. Enough is enough που λένε. Δεν πειράζει καθόλου αν τρως λαχανικά ή οτιδήποτε άλλο. Και τα λαχανικά κάνουν καλό και το κρέας κάνει καλό, μια χαρά όλα. Αλλά μην το χέσουμε κιόλας. Δεν έχω κανένα πρόβλημα με τους vegan. Αλλά η συγκεκριμένη vegan είναι απίστευτα φανατική. Που τόλμησε να προσβάλλει τον ίδιο το δημιουργό της. Εντάξει, vegan teacher. Χέστηκε ο κόσμος αν είσαι vegan. Χέστηκε για την ύπαρξή σου. Τα λέμε.